Είμαι τόσο μπερδεμένη τόσο. Δεν πάει άλλο έτσι. Δώσ' του αυτή τη δεύτερη ευκαιρία που ζητάει. Και εγώ το ίδιο έκανα με τον Στέφανο και δεν μου βγήκε σε κάπου. Πες να κάνω λάθος τελικά. Λίδα, φαίνεται ότι επηρέασε τη Βέρα. Ετοιμάζεται να σου πει να γυρίσεις. Αν ανακαλύψω ότι κάτι άλλο συμβαίνει, ότι παίζεις κάποιο παιχνίδι, τότε θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Δημοσθένη, μην μπαίνεις ανάμεσά μας, σε παρακαλώ. Άσε μας να μιλήσουμε με τη Βέρα, να ξαναγίνουμε όπως πριν. Μπορεί να ήταν αλλιώς τα πράγματα, ρε. Να είμαστε μαζί. Αυτό, τίποτα άλλο δεν θέλω. Τι μου ζητάς να κάνω? Θα συναντήσεις τη ζωή. Όπως είπα, θα κάτσετε κάτω να βρείτε μια άκρη. Μετά θα πεις στον άντρα σου ότι χωρίζετε και ότι φεύγεις στη Θεσσαλονίκη. Μόνο να γελάσω μπορώ με αυτά που ακούω. Τραβήξου μόνος όπως είπα, βρες την, δεν ξέρω τι θα κάνεις. Εμένα δεν με ενδιαφέρει πλέον. Εγώ αυτό το βάσανο δεν το ξαναζώ. Δεν μπορώ άλλο, ρε παιδί μου. Δεν θέλω. Δεν το έχω να περνάω τις νύχτες μου σκεφτόμενος ότι εσύ είσαι με αυτόν αγκαλιά. Δεν γουστάρω, δεν θέλω. Το κατάλαβες? Δεν σε θεωρώ καθόλου φερέγγιο. Δεν μπορώ να το ανεχτώ άλλο αυτό. Τι ψυχή έχει ένα, συγγνώμη. Δώσ' το εκεί να εκτονωθεί η κατάσταση, να ευχαριστήσει και τη Λίδα. Κατόπιν όλων αυτών, σου ζητώ συγγνώμη. Θέλω ένα παιδί από σένα. Ένα δικό μας παιδάκι, το φαντάζεσαι? Θα ήταν ωραίο. Μ' αρέσει πολύ αυτό. Τι ωραία νέα. Ο Στέφανος είναι ό,τι πιο σημαντικό για μένα. Ο Στέφανος είναι κάτι ανύπαρκτο για σένα, κατάλαβε το. Και σε μένα γιατί ήρθες? Αγαπάω την κόρη σας και θέλω να την παντρευτώ. Αν μπορούσατε να της μιλήσετε. Χρόνια πολλά, ρε Μάρια. Δεν ήξερα τι είχες γενέθλια. Και δεν σου έχω πάρει και δώρο. Τι δώρο θέλεις? Θέλω να γίνεις γυναίκα μου. Είναι στιγμές που επιστρέφει στο μυαλό μου. Μέσα από το χθες να κυριεύει στο παρόν μου. Χωρίς να φταίς γίνεσαι λάθος όλο δικό μου. Και ενοχές που σ' αγαπώ κάποιες στιγμές. Χωρίς να θες, χωρίς να θες. Είναι στιγμές που η αλήθεια μοιάζει ψέμα. Είναι στιγμές που δεν μπορώ χωρίς εσένα. Είναι στιγμές. Θέλω να γίνεις γυναίκα μου. Τι έκανα, ρε παιδιά? Δεν ξέρω. Τρέχα να την προλάβεις, ρε παιδί μου. Ναταλία, περίμενε. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σε προσβάλλω, νόμιζα ότι... Τι νόμιζες, Μάριε, τι πράγματα είναι αυτά? Πρώτα πας στη μάνα μου και δεν σου είπα τίποτα. Και τώρα αυτό. Με ποιο δικαίωμα? Εντάξει, έτσι όπως το λες. Όπως και να το αποδίκιο έχω. Χωρίς να έχουμε καβονιάσει κάτι μεταξύ μας. Χωρίς να τα έχουμε βρει. Χωρίς να σου έχω δώσει μία απάντηση. Έρχεσαι μπροστά σε όλους και μου πέτας στη μούρη ένα δαχτυλίδι. Με ποιο δικαίωμα αποφασίζεις για μένα χωρίς εμένα? Δεν αποφασίζω για σένα. Μία πρόταση έκανα. Και αυτή την πρόταση την έκανα έτσι αυθόρμητα. Αυθόρμητα για τη ζωή μου. Και στη μητέρα σου πήγα επειδή ήθελα να ξέρει τις προθέσεις μου. Δεν σε κατηγορώ για τις προθέσεις σου, αλλά για τις ηλίθιες πράξεις σου. Εντάξει, συγγνώμη. Έκανα λάθος. Ήθελα να το κάνω σαν έκπληξη. Και βγήκε έκρηξη. Το μόνο που θέλω είναι να σε έχω δίπλα μου. Αν δεν θες... Εντάξει. Απλώς ένιωσα άβολα. Και όχι μόνο. Ας το ξεχάσουμε. Σε παρακαλώ. Έχω και τα γενέθλιά μου. Να ζήσεις. Να τα εκατοστήσεις. Αλλά να γίνεις σοφός πριν να σπρίζουν τα μαλλιά σου. Εντάξει. Περπάτησα πάρα πολύ και τα φτερά μου τα έχω χάσει. Μαζί που δεν πατά στη γη, κάν την ψυχή μου να πετάξει. Με ένα αερόστατο να πάμε στο φεγγάρι, ένα αεράκι να μας πάρει. Ωραίο ήταν το κρασί, δεν λέω, αλλά κάπως με ζάλισε. Νομίζω. Σε ζάλισε. Ναι. Μα σε ζαλίζει. Δεν θα σου δίνω κάθε μέρα.
Είναι η καρδιά μου μια αυλή σε ένα κελί που ολομικραίνει. Έχω έναν κόμπο στο λαιμό και μια θηλιά που ολοστενεύει. Έλα και κάνε μουσική, τρέλα που με διαφεντεύει. Φίλησε με. Φίλησε με. Κάνει μου νότες, λέξεις αφελείς, τραγούδισέ τες να χαρείς. Με ένα τραγούδι να κάνουμε δική μας τη μικρή ζωή μας. Έχω έναν κόμπο στο λαιμό, μια θηλιά που ολοστενεύει. Τι έγινε? Τι να γίνει. Πήγα να της κάνω έκπληξη για τα κάνα θάλασσα. Τελικά δεν τα καλή ιδέα σου, Δανάη. Την πάτησα χοντρά. Βιάζεσαι. Ναι, καλά. Άστο σου λέω από κάτω να δουλεύει το πράγμα, υπογείως παιδί μου. Τι να δουλεύει. Άσε με να ξέρω την Ναταλία καλύτερα, εντάξει. Σε εκτιμάει πολύ. Τώρα πια ξέρει και τις προθέσεις σου, ας τολμήσει να πει όχι. Αυτό θα πει. Τι θα πει δηλαδή που το είπε ήδη. Και να σου πω και κάτι, τώρα που το σκέφτομαι μπορεί να έχει και δίκιο. Δεν μπορώ να τα πω αυτά, πραγματικά. Χαμένο, χαμένο. Τράβα φτιάξει καμιά ιστοσελίδα. Άντε τώρα. Αλλά φέρθηκα σαν ηλίθιος. Τώρα παρεξηγήθηκε και έφυγε. Άσε με σου λέω να την ξέρω την κοπέλα καλύτερα. Έφυγε προς το παρόν, δεν έφυγε διαπαντός. Τι να ξέρεις, Δανάη, τι να ξέρεις. Στηρίξου επάνω μου, παιδί μου. Στη θεία Δανάη, εδώ. Θα τα μαγειρέψω, θα τα κάνω, θα τα ράνω. Μην ανησυχείς. Θα στα βολέψω. Ωραία γενέθλια. Και ήθελα να είναι και ιδιαίτερα. Μαντάρα τα έκανα. Τραγούδισέ τες να χαρείς. Με ένα τραγούδι να κάνουμε δική μας τη μικρή ζωή μας. Εγώ το προειδοποίησα πάντως ότι θα τον παρατηρώ συνέχεια. Θα έχω το νου μου σε αυτόν. Εσύ θέλω να είσαι ήρεμη, χωρίς εκρήξεις, χωρίς εντάσεις και μη φοβάσαι τίποτα. Δεν θα φοβόμουν αν δεν υπήρχε το παιδί. Και το Αλισσάκι έχει αλλάξει πολύ, μπαμπά. Με ζήτησαν από το σχολείο, πρέπει να πάω αύριο. Και τους δύο μας ζήτησαν δηλαδή, αλλά... Του το πες? Όχι, θα πάω μόνη μου. Η Έλισσα του έχει αδυναμία και συνέχεια τον ζητάει. Δεν ξέρω τι να της πω, πώς να της μιλήσω, τι θα καταλάβει. Η Έλισσα σε λατρεύει. Κρέμεται από τα χείλη σου. Ό,τι της πεις θα το πιστέψει. Αλλά δεν ξέρω ποια κατεύθυνση να ακολουθήσω. Τώρα της λέω ότι ο μπαμπάς έχει εφημερία, ότι είναι στην κλινική, ότι δουλεύει και συνέχεια με ρωτάει, συνέχεια τον ζητάει. Και το γεγονός ότι με φώναξαν από το σχολείο δεν μου αρέσει, με ανησυχεί. Τη τελική απόφαση εσύ θα την πάρεις, Βέρα, κορίτσι μου. Όλα αντιμετωπίζονται. Δεν υπάρχει τίποτα που να μην αντιμετωπίζεται. Εκτός από τις τύψεις. Αυτά λέγαμε και με τη Λίδα σήμερα. Αλλά η κατάσταση έχει γίνει πολύ δύσκολη, μπαμπά. Έχουν γίνει τόσα. Χρειάζομαι χρόνο. Όσο θες. Εγώ πάντως του είπα ότι σκέφτεσαι να του δώσεις μια δεύτερη ευκαιρία. Νιώθω τόσο μπερδεμένη. Κι αν δεν ήταν το παιδί... Έχει αλλάξει και μ' ανησυχεί πολύ, μπαμπά. Μη βασανίζεσαι τώρα με αυτά και μην πάρεις καμία απόφαση. Τώρα. Αύριο. Αγάπη μου, γιατί σκόθηκες? Θέλω τον μπαμπά. Ο μπαμπάς δεν είπαμε ότι έχει εφημερία σήμερα και δεν μπορεί να έρθει, Θέλω τον μπαμπά. Αγάπη μου, εδώ είμαι εγώ. Ο παππούς, όλοι μας. Τι φοβάσαι? Είδες όνειρο, κακό. Πάμε να το σκοτώσουμε το κακό όνειρο. Έλα. Και να πούμε παραμύθια. Δώσε ένα φυλάκι στον παππού πρώτα. Καλή νύχτα. Και θα πούμε το παραμύθι
Για το μεγάλο αστέρι. Κλείσει ψηλά. Ναι. Τι ζητάς εσύ εδώ, τρελάθηκες? Μόνο έτσι μπορούμε να τα πούμε οι δυο μας. Βγες έξω αμέσως. Μη φοβάσαι, δεν θα σε βιάσω. Και να ήθελες, δεν νομίζω ότι θα μπορούσες να με βιάσεις. Γι' αυτό μου το έπαιζες έτσι, επειδή είσαι ραβωνιασμένη. Να μην σε νοιάζει τι είμαι, ό,τι θέλω είμαι. Σε μένα το έπαιζες η αγνή και εργαζόμενη παιδούλα, και ο άλλος ήρθε εδώ και ξεβούτυξε. Μάλιστα. Γιατί σε νοιάζει εσένα δεν μπορώ να καταλάβω. Κοίτα. Αγνή δεν ξέρω αν είμαι, αλλά εργαζόμενη είμαι σίγουρα. Και αν η μάνα σου καταλάβει ότι εσύ είσαι εδώ και υποψιαστεί διάφορα, εγώ αύριο θα βρεθώ στον δρόμο, κατάλαβες? Δεν πρόκειται να πάθεις τίποτα. Όταν εγώ θέλω κάτι, η μάνα μου δεν μου χαλάει χατήρι. Μάλιστα. Δηλαδή θες να μου πεις ότι η μάνα σου και ο πατέρας σου δεν θα είχαν πρόβλημα να είσαι με μια υπηρέτρια? Πας καλά, παιδάκι μου. Ναι, γιατί όχι. Και εξάλλου σε ίδιο σπίτι είμαστε. Θα μπορούσαμε να περνάμε ωραία οι δυο μας. Κωνσταντινέ, γίνεσαι πολύ χυδαίος. Δεν ξέρω, έτσι σου μάθανε? Να πλώνεις τα χέρια σου παντού και όταν κάποιος δεν σου κάθεται, εσύ να τσατίζεσαι? Τελικά ξέρεις κάτι. Είσαι πολύ ωραία όταν τσατίζεσαι. Να σου πω, τι γλώσσα μιλάς? Θα με αναγκάσεις να φύγω κάποια μέρα από αυτό το σπίτι και θα έχεις το κρίμα στο λαιμό σου, το καταλαβαίνεις? Βγες έξω γιατί θα αρχίσω να ουρλιάζω. Μα δεν σε έχω ακουμπήσει καν. Ναι, δεν αργείς πολύ όμως για να το κάνεις. Θα ουρλιάξω. Σκέψου το πάντως. Γιατί χάνεις και χάνω κι εγώ. Δίνε του, Κωνσταντίνε, δίνε του. Πάντως, θα μπορούσαμε να περνάμε πολύ ωραία οι δυο μας. Σκέψου το. Πιούμε εδώ καφέ. Καλημέρα. Καλημέρα. Μαργαρίτα, τι συμβαίνει? Κάτι σε απασχολεί? Τίποτα δεν συμβαίνει. Πώς σου ήρθε αυτό? Δεν ξέρω, αλλά είμαι σίγουρος ότι κάτι συμβαίνει. Έχεις παράπονο από μένα? Παράπονο, όχι, δεν έχω. Αλλά είμαι σίγουρος ότι κάτι σου συμβαίνει. Πέφτω τόσο έξω? Δεν πέφτεις έξω, αλήθεια είναι. Έχεις καταλάβει τι συμβαίνει στο σπίτι μας? Ξαφνικά βρέθηκα στο νοσοκομείο. Έχασα τον κόσμο γύρω μου και μετά σκάσανε τα προβλήματα το ένα μετά το άλλο. Κουράστηκα. Εξακολουθείς να μου λες ψέματα? Όχι, Πέτρο, δεν σου λέω ψέματα. Κοίτα, αν σου συμβαίνει κάτι και δεν είσαι ακόμα έτοιμη να μιλήσεις, ανθρώπινο είναι, το καταλαβαίνω. Πάρε το χρόνο σου, κάτσε, σκέψου και όταν αισθανθείς έτοιμη, σε παρακαλώ πολύ, μίλησέ μου. Αλλά σταμάτα να μου λες ψέματα. Σε ξέρω πάρα πολύ καλά. Τι ώρα θα φύγεις? Μόλις τελειώσουμε το πρωινό. Για να σε δω. Καλέ, τι μούτρα είναι αυτά πρωί-πρωί? Τι έχεις? Τίποτα δεν έχω, είμαι μια χαρά. Άστα τίποτα και λέγει. Θέλω να σας το πω, αλλά φοβάμαι. Δεν ξέρω πώς να σας το πω. Τι έγινε? Ο Κωνσταντίνος. Ο Κωνσταντίνος τι? Μου ρίχτηκε. Τι? Ήρθε χθες στο δωμάτιό μου και άρχισε να μου λέει κάτι. Κυρία Μάρθα, δεν ξέρω τι να κάνω. Εμένα αυτά τα πράγματα δεν μου αρέσουνε. Βρε τον Κωνσταντίνο. Για κάτσε να τον πιάσω εγώ. Όχι, όχι. Άμα τον πιάσετε θα καταλάβει ότι σας τα έχω πει. Δεν πρόκειται, μην ανησυχείς. Ξέρετε τι φοβάμαι? Την κυρία Μαργαρίτα. Αν η κυρία Μαργαρίτα το μάθει, εγώ την άλλη μέρα θα βρεθώ στο δρόμο. Και αυτό δεν το θέλω με τίποτα. Μόνο αυτό μας έλειπε. Χθες δεν ήξερα τι να κάνω. Σίγουρα δεν του έδωσες θάρρος? Ξέρεις. Εγώ... Τι είναι αυτά που λέτε? Με μένα αυτά τα πράγματα δεν μου αρέσουνε.
Ωραία. Πήγαινε για το ρεπό σου και θα στο κανονίσω εγώ τον Κωνσταντίνο. Ο σύζυγος είχαμε καλέσει και τους δύο. Ναι, απλώς του έτυχε ένα έκτακτο χειρουργείο και δεν μπόρεσε να έρθει. Κάτι συμβαίνει με το παιδί σας. Η Έλσα έχει αλλάξει η περιφορά της. Ήταν ένα ήρεμο και γλυκό παιδί και τώρα βλέπουμε ότι έχει γίνει πιο επιθετική. Έχει συμβεί κάτι στο σπίτι? Ναι, ξέρετε... Υπάρχουν βέβαια κάποια οικογενειακά προβλήματα, αλλά... Εννοώ με τον πατέρα της και εμένα. Αλλά... Κάντε ό,τι θέλετε μεταξύ σας, αλλά όχι μπροστά στο παιδί. Γιατί έχει συνέπειες και το εισπράττει. Τι συνέπειες δηλαδή? Έχει γίνει πιο μοναχική, γελάει λιγότερο. Στα μαθήματα είναι αφηρημένη, στα διαλύματα δεν παίζει με τα άλλα παιδιά. Εμείς βέβαια κάνουμε ό,τι μπορούμε, αλλά θα πρέπει να το προσέξετε κι εσείς. Ναι, έχετε δίκιο. Θα το προσέξουμε. Συνήθως όλα αυτά εμφανίζονται όταν υπάρχει πρόβλημα στο σπίτι. Εμείς βέβαια κάνουμε ό,τι μπορούμε και αν συνεργαστούμε όλα θα πάνε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα τα φροντίσουμε κι εμείς, μην ανησυχείτε. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ας είμαστε σε επικοινωνία. Θέλω να ξέρω. Γεια σας, ευχαριστώ. Εγώ τον παρέσυρα το Μάριο. Αυτός δεν ήθελε να το κάνει μέχρι τελευταία στιγμή και εγώ τον έπεισα. Νόμιζα ότι θα σου κάνει τη super duper έκπληξη. Ναι, ωραία. Έκπληξη ήτανε. Απλά όχι έτσι όπως την ήθελε ο Μάριος. Και εσύ, ρε Δανάη, μου παίζει τέτοια παιχνίδια? Δεν παίζω παιχνίδια σε κανέναν, Ναταλία, εντάξει. Εγώ ενδιαφέρομαι πραγματικά για σένα. Ο Μάριος δεν είναι κανένας του πεταματού. Όταν θα είναι ήδη μακριά, θα το βαρά στο κεφάλι σου στον τοίχο. Ένιωσα ταπεινωμένη. Ότι, ας πούμε, εγώ είμαι το τίποτα και έρχεται ο άλλος και είναι σαν να με αγοράζει. Άσε με. Μπορώ να φτιάξω μόνη μου τη ζωή μου. Θα ζήσω μόνη μου. Δεν μπορώ να ακούω βλακίες, πραγματικά. Κανείς δεν μπορεί να ζήσει μόνος του. Μπορεί να αγαπάς και να ονειρεύεσαι το Στέφανο, αλλά να ξέρεις, αν δεν απαλλαγείς από αυτόν, θα ταλαιπωρηθείς πάρα πολύ άσχημα. Και μετά, ο Μάριος θα είναι άπιαστο όνειρο. Θα είναι πολύ αργά. Ωραία, μείνε εκεί που είσαι. Εγώ δεν πρόκειται να σε ξαναενοχλήσω, αλλά αν θες τη γνώμη μου, κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. 2 τον κυνηγάνε ήδη το Μάριο. 2. Μπράβο το Μάριο. Τι νομίζεις ότι θα είναι εκεί, δηλαδή, κολλημένος μαζί σου, αιωνίως, θα σε περιμένει? Δεν ζήτησα να με περιμένει. Δεν ζήτησα τίποτα. Εσύ κανονίζεις προξενιά. Εγώ κανονίζω προξενιά. Ούτε προξενιά κανονίζω, ούτε σε ζήτησα να πουληθεί σε κανέναν. Ο Μάριος είναι ένας άνθρωπος που σε αγαπάει. Χρόνια σε αγαπάει και είναι κολλημένος μαζί σου, όπως είσαι εσύ με το Στεφανούκο σου. Αυτός ο άντρας σου ζητάει να παντρευτείτε. Τόσο απλά. Τέρμα. Τώρα από εκεί και πέρα τι να σου πω? Εσύ θα το έκανες αν ήσουν στη θέση μου? Κοίτα, θα το σκεφτόμουν πάρα πολύ σοβαρά. Δεν μπορείς να ψηφίσεις έναν άνθρωπο που σ' αγαπάει έτσι άνεφόρον, τυφλά και ελπίζει να ζήσετε μαζί μια ζωή, ρε παιδί μου, να τη δημιουργήσετε μαζί. Παραμύθια. Και ποιος σου είπε ότι δεν έχουμε ανάγκη το παραμύθι στη ζωή μας, Ναταλία? Αν δεχτώ την πρότασή του, θα είναι σαν να τον κοροϊδεύω, σαν να τον εκμεταλλεύομαι. Και δεν θέλω κάτι τέτοιο στη ζωή μου. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί του είπες ποτέ ότι όταν τον βλέπεις πέφτεις ξερή? Κάτσε ρε εσύ, κάν του μια καθαρή εξήγηση, ρε παιδί μου. Πες του ότι ναι μεν εσύ θέλεις να παντρευτούμε, ακόμα όμως εγώ δεν νιώθω πράγματα για σένα. Του τα είπα όλα αυτά. Και τι σου είπε? Ότι αγαπάει και για τους δυο μας. Τότε άσε μας. Ποιον εκμεταλλεύεσαι τώρα, με δουλεύεις? Εντάξει, μην τα απλοποιείς όλα έτσι. Δεν είναι έτσι. Το βρίσκεις λογικό να είμαι εγώ με έναν άνθρωπο για τον οποίο δεν νιώθω τίποτα άλλο πέρα από εκτίμηση και φιλία? Μάλιστα. Δηλαδή είναι λογικό το κόλλημά σου με τον Στέφανο. Δεν βλέπεις τίποτα μπροστά σου, εσύ. Ξύπνα. Εντάξει, αυτό έχεις δίκιο. Ρε γαμώτο, ρε Ναταλία, πραγματικά σου μιλάω. Σέβομαι πάρα πολύ εσένα σαν άτομο. Και πραγματικά εκτιμώ και το τι έχεις, πιστεύω, και προσπαθείς να τα διασφαλίσεις. Αλλά δεν ξέρω αν μας ωφελεί αυτό το πράγμα σε αυτή τη φάση που είμαστε. Ο Μάριος σ' αγαπάει.
Είναι έτοιμος να σου δώσει τα πάντα. Θα ζήσεις σε ένα όμορφο σπίτι. Έχει μια καλή δουλειά. Θέλει να σε κάνει βασίλισσα. Μπορεί να ζήσεις πολύ καλά μαζί του. Σκέψου το. Πραγματικά σκέψου το. Καλημέρα. Καλημέρα. Έχω να σου πω 2 πραγματάκια εσένα. Τι έπαθες με αυτό το πρωί? Ναι, ξέρω, εσύ δεν λειτουργείς το πρωί, μόνο τη νύχτα. Θα μου πεις τι έπαθες? Εγώ τι έπαθα εσύ? Άκου να σου πω. Εδώ μέσα υπάρχει ένα κορίτσι που δουλεύει για να ζήσει. Μείνε μακριά της, γιατί αλλιώς θα έχεις να κάνεις με μένα. Γιατί τι σου είπε? Μη μου χάσει και ο γελάς εμένα. Τίποτα δεν μου είπε. Εδώ μένω, έχω μάτια και βλέπω. Εκτός και αν νομίζω ότι είμαι καμιά κότα. Κότα εσύ, παιδάκι μου, απαπα, εσύ είσαι περδικά. Πρόσεξε, κακομοίρη μου, μην καταλάβει τίποτα η μάνα σου, γιατί αλλιώς θα τη διώξει. Όσες γκόμενες θέλεις, τις έχεις. Γιατί αυτήν? Γιατί μ' αρέσει, ρε Μάρθα. Να μη σ' αρέσει. Το κατάλαβες? Λοιπόν, τελειώσαμε με την Ελένη. Τι θα κάνω εγώ που σ' αγαπάω, Βρε, θα έπρεπε να τη λυπάσαι. Ένα καημένο είναι. Ποιο καημένο, ρε Μάρθα? Και τη ζώολα τη την έχει και το ναυτικό που έρχεται και την παίρνει, έτσι είναι τα καημένα. Άκου κακομαθημένο. Άμα θες, βρες μια γκόμενα που δεν θα έχει ανάγκη το μεροκάματο της μάνας σου και του πατέρα σου. Πω, από άλλον αιώνα άρχισε, ρε Μάρθα. Ό,τι βρούμε το βαράμε. Βρες το διάλογο που θα μου πει ότι έρχομαι από άλλον αιώνα. Άμα θες, βρες μια γκόμενα που να μπορεί να σε φτύσει τη μούρη. Καλά, αυτό το έχει κάνει ήδη. Άκου να σου πω, μικρέ. Αν θες να έρθει η στιγμή που θα κοιτιέσαι στον καθρέφτη και δεν θα ντρέπεσαι για αυτό που θα αντικρίζεις, θα πρέπει να μάθεις να σέβεσαι αυτούς που ζουν από τη δουλειά τους. Αλλιώς θα έρθει η στιγμή που δεν θα μπορείς να κοιμηθείς τη νύχτα. Να και το ηθικό δίδαγμα. Δεν είναι δίδαγμα. Αυτό που σου λέω εγώ είναι η ζωή. Μην την πατήσεις κι εσύ. Λοιπόν, τελείωνε. Έχεις και ένα πανεπιστήμιο. Καλημέρα, Ναταλία. Καλημέρα, κυρία Σοφία. Μην νομίζεις και για μένα είναι πολύ ευχάριστο κάθε φορά που έρχομαι να σου ζητάω τα ενίκια. Καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνω, κυρία Σοφία, αλλά δεν βρήκα ακόμα δουλειά. Το ξέρω, κορίτσι μου, γι' αυτό κάνω υπομονή. Αλλά κι εγώ από αυτό το ενίκιο ζω. Δεν θέλω να το νοικιάσω κάπου αλλού. Είσαι καλό κορίτσι και σε αγαπάω. Μην με αναγκάσει να σε διώξω. Εντάξει. Αν μπορείτε, δώστε μου 2-3 μέρες, θα δανειστώ και θα σας τα φέρω. Κουράστηκα κάθε φορά που έρχομαι να μου λες ότι δεν έχεις. Κοίταξε σε παρακαλώ να κάνεις κάτι. Θα σε περιμένω 2-3 μέρες. Σας ευχαριστώ πολύ, κυρία Σοφία. Να είσαι καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Σηκωθείς. Δεν θέλω να πάω στη δουλειά σήμερα. Θέλω να μείνω στο κρεβάτι και να έχω πάνω μου τη μυρωδιά σου όλη μέρα. Ούτε εσύ να πας στη δουλειά. Πρέπει να πάω στο πανεπιστήμιο. Όχι, μην πας. Έχω ένα σοβαρό ερωτεύω με το Πρίτανη και πρέπει να πάω. Εντάξει τότε. Άμα είναι τόσο σοβαρό, να πας. Αλλά να ξέρεις ότι εγώ θα σε περιμένω στο κρεβάτι. Εδώ. Όλη μέρα. Θα πιαστείς, αγάπη μου. Έχουμε πορτοκαλάδα. Τελείωνε. Την κάνεις παρακεί, εδώ την έφερα για να την πίνεις. Εδώ. Πέρασε από το μυαλό μου, λέω, δεν θέλω να μπλεχτώ άλλο. Σας βαρέθηκα να πούμε, δηλαδή δεν μπορώ να σας κάνω ζάφτη, ούτε εσένα ούτε εκείνη. Κανονίστε την πορεία σας, εγώ δεν... Τα λέω, σιγά μην τα κάνω, μια ζωή χαϊβάνινα. Την είδες τη μάνα μου? Την είδα, σου λέω, της μίλησα.
Η μόνη λύση είναι να βρεθείτε. Να φύγω κι εγώ από τη μέση να πάω στο διάλογο. Να βρεθούμε. Αυτή θέλει να βρεθούμε, αυτό είναι το θέμα. Θέλει, ναι, θέλει. Εντάξει. Δεν έχει νόημα, ρε Θωμά, δεν έχει νόημα να βρεθώ εγώ με αυτήν. Καταρχήν, τι να μου πει, πώς να με πείσει, δεν μπορεί να με πείσει για τίποτα. Εκτός... Τι? Έχω έναν όρο. Τι όρο, ρε ζωή? Έχω έναν όρο που αν το δεχτεί θα τη συναντήσω. Ναι, τι όρο, για πες. Λοιπόν, να αφήσει αυτό το καθήκη τον άντρα της, να χωρίσουνε ρε παιδί μου και να πάμε εγώ, εσύ και αυτή Θεσσαλονίκη. Να μείνουμε μαζί σαν οικογένεια. Τι λες, τι είπες τώρα? Τι είπα? Εσύ με μεγάλωσες. Είναι το σωστό αυτό, δεν είναι το σωστό ρε Θωμάκο? Λέω όχι, κάτσε. Λέω ότι αυτό είναι, να πούμε... Πού μ' άκουσες, ποιος το είπε αυτό το πράγμα? Γιατί ρε Θωμά, πρέπει να σ' ακούσω, πρέπει να μου το πει κάποιος? Το αυτονόητο λέω ρε Θωμά, το αυτονόητο. Εσύ με μεγάλωσες. Εγώ εσένα γνώρισα για πατέρα μου. Και αυτή απλά ξέρω ότι είναι η μάνα μου. Γιατί να μην πάμε να ζήσουμε μαζί? Να δούμε πώς είναι αυτό το πράγμα. Όχι, γιατί επειδή κι εγώ... Πώς το σκέφτηκες ρε κουνάβι αυτό και το λες εσύ? Δεν συμφωνείς? Τώρα συμφωνώ, δεν συμφωνώ, ποιος με ακούει εμένα? Εγώ σε ακούω, γι' αυτό σε ρωτάω, συμφωνείς ναι ή όχι? Να σου πω τώρα, δεν ξέρω ρε παιδί μου, τα έχω χαμένα με αυτό που ακούω, τα έχω παίξει τώρα. Ρε Θωμά, ηρέμησε. Αυτός είναι ο όρος μου. Αν τον δεχτεί, εγώ θα τη συναντήσω. Αν δεν το δεχτεί, θα τα τινάξω όλα στον αέρα. Αυτό να της πεις. Έλα εδώ, δεν το πιστεύω αυτό, δεν το πιστεύω. Γιατί ρε Θωμάκο μου, γιατί? Εσύ δεν είσαι ο πατέρας μου. Εσένα δεν αγαπάω. Εσύ δεν με πρόσεχες, εσύ δεν με φρόντισες. Μα... Να πάμε όλοι μαζί. Όλοι μαζί στη Θεσσαλονίκη. Θωμά, αυτή μας παράτησε. Αυτή να μας αποδείξει ότι μας αγαπάει. Ναι, πρόκειται να το δεχτεί. Πες της το ρε Θωμά, πες της το. Άμα δεν το δεχτεί, εγώ δεν θα τη συναντήσω. Αλλά εσύ πες της το. Εμείς την κρατάμε στο χέρι. Όχι αυτή. Δεν έφυγα εγώ από το σπίτι. Δεν σε κάλεσα εδώ για να σου ρίξω ευθύνες. Το θέμα είναι τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Ωραία. Πες μου τι θες να κάνω εγώ. Να γυρίσεις πίσω. Είναι μια λύση. Αυτό είναι κάτι που το θέλω πολύ. Αλλά πώς να γυρίσω, σαν απλός συγκάτοικος? Αυτό θα ήταν άδικο και για σένα και για μένα. Μπορεί να φαίνεται σαν μια λύση για την Έλισσα, αλλά είναι. Εννοείς ότι δεν θέλεις? Ξέρεις πολύ καλά τι εννοώ. Σου είπα πριν ότι εγώ σ' αγαπάω και ότι δεν θέλω να χωρίσουμε. Εντάξει. Εσύ δημιούργησες όλα αυτά τα προβλήματα. Μου ζητάς τώρα να γυρίσεις στο σπίτι σαν απλός συγκάτοικος. Αν το παιδί έχει πρόβλημα με την απουσία μου, να βρούμε έναν τρόπο να το αντιμετωπίσουμε. Αλλά με το να γυρίσω στο σπίτι απλώς σαν ο πατέρας της Έλισσας, πολύ σύντομα θα το μετανιώσουμε και οι δύο. Ωραία. Τι πρέπει να πω τώρα? Βερά, πρέπει να καταλάβεις ότι τίποτα από αυτά που φαντάστηκες δεν ισχύει. Πρέπει να πάψεις να με φοβάσαι. Αυτό άστο. Άστο σε παρακαλώ. Ναι, αλλά όσο υπάρχει μέσα σου αυτός ο φόβος, θα γίνουν πάλι τα ίδια, το βλέπω. Θα τσακωθούμε για τα ίδια πράγματα. Θέλουμε λίγο χρόνο. Θα μας κάνει καλό.
Ξέρεις ότι δεν είναι εύκολο. Ούτε για μένα είναι εύκολο. Έχουν γίνει και έχουν υποθεί πάρα πολλά. Εγώ όμως είμαι διατεθειμένος να τα ξεχάσω όλα. Σε παντρεύτηκα επειδή σε αγάπησα. Θέλουμε λίγο χρόνο. Θα προσπαθήσουμε. Θα προσπαθήσω κι εγώ. Δεν αντέχω άλλο έτσι. Πληγώνω και πληγώνομαι κι εγώ πιο πολύ. Δεν αντέχω άλλο. Να σε ρωτήσω κάτι. Τα δέχεσαι όλα αυτά μόνο για το παιδί? Το παιδί είναι πάντα προτεραιότητα. Θα μου κάνουν έξωση, μαμά. Δεν ξέρω τι να κάνω. Ωχ, βρε Ναταλία μου. Προσπαθώ να βρω δουλειά και δεν μπορώ. Δεν ξέρω τι να κάνω. Φάε. Δεν θέλω. Φάε, είπα. Μην νομίζω ότι και για μένα ήταν εύκολο να έρθω να σου ζητήσω λεφτά. Αλλά δεν έχω κάποιον άλλον. Τι να σου πω. Εγώ ό,τι δεν να σου πω στο είπα. Τώρα θα ρίξω τα μούτρα μου και θα πάω να τα ζητήσω από τη Μαργαρίτα. Σε φέρνω σε δύσκολη θέση, Όχι, εντάξει. Εμείς οι δύο κάποια στιγμή έχουμε να πούμε πολλά πράγματα. Περίμενε εδώ τώρα. Πάω απάνω. Τι να κάνω, τι θα κάνω. Τι να σου πω, ρε Μάρθα. Απ' τη μια η Ναταλία σου δεν έχει να πληρώσει το ενίκιο, απ' την άλλη έχει βάλει στο μάτι το Στέφανο. Δεν έχει βάλει κανένα στο μάτι. Άστα αυτά, ξέρω εγώ τι λέω. Καλά, ξέχνα ότι σου ζήτησα. Ρε Μάρθα, έλα κι εσύ, μου δίνει σημασία. Σε απόγνωση είμαι. Δεν είναι θέμα τα λεφτά, να στα δώσω. Απλά δεν έχω μετρητά πάνω μου, ούτε στο σπίτι. Όταν θα βγω έξω, θα βγάλω από την τράπεζα. Μόνο μου το πει να μην το ξεχάσω. Καλά, εντάξει. Πού πα τώρα? Στην κουζίνα. Θέλεις κάτι? Θέλω να μιλήσουμε, ρε Μάρθα. Δεν μπορώ. Σκέφτομαι συνέχεια τον Πέτρο. Έχει αρχίσει και καταλαβαίνει ότι κάτι συμβαίνει. Και εγώ τι θα κάνω, τι θα του πω. Την αλήθεια. Ποια αλήθεια τώρα, και εσύ τι μου λες? Δεν ξέρω, Μαργαρίτα. Δεν έχω άλλα ψέματα, τελειώσαν. Ναι. Έλα, Λίδα μου, τι συμβαίνει? Συμβαίνει ότι μου έστειλαν ένα μήνυμα στο κινητό μόλις και μου λένε να σε ρωτήσω αν ξέρεις έναν Θωμά Καρυπίδη. Τι πάθατε, γιατί μείνατε και οι δύο σας στείλες άλατος? Εγώ, συγγνώμη, πρέπει να πάω στην κουζίνα γιατί έχω βάλει το φαγητό και μπορεί. Όχι, δεν χρειάζεται. Άστο να καεί το φαγητό. Για λέγε, ποιος είναι ο Θωμάς Καρυπίδης και γιατί μου έστειλαν αυτό το μήνυμα? Συγγνώμη, τι ερώτηση είναι αυτή? Είναι μια απλή ερώτηση και περιμένω μια απλή απάντηση, τον ξέρετε? Όχι. Εσύ, Μάρθα? Εγώ? Τι λες, Λίδα, από πού να τον ξέρω? Ούτε εσύ τον ξέρεις. Και γιατί είναι σαν να φάγατε και δύο κεραυνό στο κεφάλι μόλις σας ρώτησα? Να σου πω, δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό το ύφος του εισαγγελέα. Θα μου απαντήσεις αυτό που σε ρώτησα? Δεν ξέρω κανέναν με αυτό το όνομα. Α, δεν τον ξέρεις λοιπόν. Ωραία. Πάω να ρωτήσω τον πατέρα μου τότε. Θα ρωτήσω τον Πέτρο και τι θα της πει?
Έρχεται, Μαργαρίτα. Είναι μισό βήμα πριν χτυπήσει την πόρτα. Τι θα κάνω, τι θα του πω? Πρέπει να βρεις έναν τρόπο να μιλήσει με τον Πέτρο. Πώς θα αντιδράσει? Αν σε αγαπάει θα σε ακούσει. Αν δεν σε αγαπάει θα χωρίσετε. Και θα χωρίσετε άσχημα. Δεν έχει πάνω της, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Μα υποσχέθηκα να τα πάω σε 2 μέρες. Το ξέρω. Τι να κάνω. Έχει πολλά προβλήματα. Τι έγινε πάλι? Χαμός, τι να σου πρωτοπώ. Το μυρίζομαι. Θα διαλυθούν όλα εδώ μέσα και πολύ σύντομα θα μείνω κι εγώ χωρίς δουλειά. Πες μου, μαμά, σε παρακαλώ. Ναταλία, ξέρεις πολλά, αλλά όχι όλα. Σου είπα. Θα διαλυθούν όλα και πια είναι θέμα ημερών. Λοιπόν, φύγε τώρα γιατί μπορεί να κατέβει και δεν θέλω να σε βρει εδώ. Τι θα κάνω τώρα, από ποιον θα ζητήσω, δεν έχω κάποιον άλλον. Τι να σου πω. Μήπως να τη ζήταγες 2 μέρες ακόμα. Αν ερχόσουν να μείνεις εδώ, εδώ έχουμε ένα σπίτι και δεν έχουμε νίκιο. Κάτι είναι κι αυτό. Ανούλα, που δεν μπορώ να έρθω να μείνω εδώ μέσα. Το ξέρω. Απλά λέω κάτι για πιο μόνιμο. Γιατί και τον άλλο μήνα τα ίδια θα έχουμε. Τι θα κάνουμε, βρε Ναταλία? Προτιμώ να μείνω σε παγκάκι, στο δρόμο, σε χαρτόκουτο, δεν ξέρω πού, από το να έρθω να μείνω εδώ μέσα. Λοιπόν, φεύγω. Φιλιά. Φιλάκια. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening come, watching the ships roll in, then I'll watch them roll away again. Yeah, I'm sitting on the dock of the bay, watching the tide. Ο Μάριος είναι μια χαρά παιδί. Έχει μια καλή δουλειά. Θέλει να ζήσει και μαζί σε ένα σπίτι. Θέλει να σε κάνει βασίλισσα. Μπορεί να ζήσεις πολύ καλά μαζί του. Σκέψου το. Είμαι ερωτευμένος μαζί σου πολύ. Σε βλέπω στεναχωρημένη και με προβλήματα και δεν το αντέχω. Θέλω να γίνεις γυναίκα μου. Μια πρόταση. Και αυτή την πρόταση δεν έκανα έτσι αυθόρμητα. Παραμύθια. Και ποιος σου είπε ότι δεν έχουμε ανάγκη το παραμύθι στη ζωή μας, Ναταλία? Γεια σου, Αντρέα. Λιδά, σε έψαχνα, έχω νέα για τη Βέρα. Αντρέα μου, όχι τώρα. Πρέπει να πάω στον πατέρα μου. Συγγνώμη, είναι επίγον, Συγγνώμη. Τι λες τώρα? Ρε εσύ Θωμά, έχει αποθρασινθεί. Κάνε κάτι. Βούτα την από το μαλλί, πάτα την κάτω. Γιατί νομίζω ότι εγώ μπορώ να την ελέγξω πλέον. Τηλεφώνησε έτσι να έρθει πάλι. Δεν έχεις καταλάβει τι γίνεται, μου φαίνεται. Δεν μπορώ να τη βρω εγώ. Με βρίσκει αυτή όποτε θέλει. Τι θέλει, λεφτά θέλει? Θέλει εκδίκηση. Στο έχω ξαναπεί. Θέλει. Πολλά θέλει. Δηλαδή, τι θέλει να κάνει? Ξέρεις τι μου είπε την τελευταία φορά που βρεθήκαμε? Θέλω να σου πω. Και είναι τρελό γιατί, ρε παιδί μου, λες και ήταν έξω από την πόρτα και άκουγε την κουβέντα μας. Καταρχήν έχει έναν όρο για να συναντηθείτε. Έτσι. Και όρους.
Θέλει να γυρίσουμε πίσω Θεσσαλονίκη και οι τρεις μας. Ράει στο διάλο. Κάτσε και της είπες τέτοια πράγματα. Δεν τρέπεσαι. Δεν της τα πάγω. Κι όμως είπε ακριβώς αυτό που συζήταγα εγώ με σένα. Το ίδιο ακριβώς. Εσύ θα με περνιέσαι για έξυπνος. Ό,τι πεις. Ωραία, και γιατί έστειλε στη Λίδα μήνυμα και τη ρωτάει ποιος είναι ο Θωμάς Καρυπίδης? Τι? Αυτό έκανε. Τι να σου πω, δεν ξέρω. Και τώρα η Λίδα θα ρωτήσει τον Πέτρο. Εγώ τι κάνω, μου λες? Αποφασίζεις. Τι αποφασίζω? Με ποιους θα πας και ποιους θα αφήσεις. Η ζωή είναι ένα παιδί που δεν το ξέρω. Δεν το μεγάλωσα εγώ. Εγώ έχω ένα γιο με τον Πέτρο. Δηλαδή, τι μου ζητάει η ζωή? Να αφήσω το γιο μου και τον άντρα μου και να φύγω μαζί της και με σένα ως συμπαραστάτη? Ως τι? Ως άντρα μου, ως τι? Ως τι? Θες να γυρίσουμε στις ίδιες κουβέντες? Ως τι? Με ρωτάς ως τι? Σαν οικογένεια. Θέλει να γυρίσουμε πίσω σαν οικογένεια. Αυτό που θέλω κι εγώ. Έχεις τρελαθεί τελείως. Εσύ όλα αυτά τα πράγματα είναι για γέλια. Εντάξει, εντάξει. Προτιμώ να τα τεινάξω όλα στον αέρα. Ναι, εντάξει. Άσε. Και για ποια οικογένεια μου λες? Δεν είναι δικό σου το παιδί. Το παιδί είναι αυτού που το μεγάλωσε. Ωραία. Και μετά μου λες ότι δεν τις τάπες εσύ. Εσύ τις τάπες όλα αυτά τα πράγματα. Εσύ τις ξεσήκωσες στα μυαλά. Άσε με, Μαργαρίτα. Άσε με, παράτα με. Δεν θέλω να με πιστέψεις, εντάξει, οκ. Μην με πιστεύεις. Νομίζω ότι εγώ δεν έπεσα από τα σύννεφα όταν μου είπε τέτοια πράγματα. Είπα ακριβώς τα ίδια πράγματα που έχω πει και σε σένα. Θέλει ακριβώς τα ίδια. Πες μου εσύ λοιπόν. Ωραία. Να συναντηθούμε, αλλά χωρίς όρους. Εντάξει, θα το κανονίσουμε. Μαντάμ, όταν μας πάρει τηλέφωνο η κόρη σου, θα της το πούμε. Αλλιώς δεν έχουμε να της πούμε τίποτα. Άκου Θωμά, κατάλαβα πια τι παιχνίδι παίζεις. Χρησιμοποιείς ακόμα και τη ζωή για να πετύχεις αυτό που θέλεις. Αλλά βάλ' το καλά στο μυαλό σου. Εμένα μόνο νεκρή θα με έχεις. Άντε πάλι τα ίδια. Ειλικρινά δεν σε καταλαβαίνω. Παίρνεις ανώνυμα μηνύματα, ανώνυμα τηλεφωνήματα, ονόματα και έρχεσαι εδώ πέρα και μου κάνεις ανάκριση. Αυτό το όνομα, μπαμπά, συνδέεται με το φόνο. Ωραία, και λοιπόν, αυτό σημαίνει δηλαδή ότι εγώ γίνομαι δολοφόνος? Και αυτός ο Θωμάς, όπως τον λες, τι ρόλο έχει παίξει? Αυτό θα μου το πεις εσύ. Εγώ αρνούμαι να ασχοληθώ με ανώνυμα τηλεφωνήματα και μηνύματα. Δεν γίνεται αυτό. Δεν καταλαβαίνεις ότι κάποιος θέλει να μας καταστρέψει και εμάς και την κλινική? Δηλαδή μου απαντάς ότι δεν τον ξέρεις αυτόν τον άνθρωπο και ότι δεν έχεις ξανακούσει αυτό το όνομα. Όχι, σου απαντώ ότι όσο ο Στέφανος ήταν βιαστής, άλλο τόσο εγώ και η Μαργαρίτα είμαστε δολοφόνοι. Αυτό σου απαντώ. Εγώ απλώς ρωτάω, μπαμπά. Δεν έχω βγάλει κανένα συμπέρασμα ακόμα. Αλλά βλέπω ότι και εσύ και η Μαργαρίτα αποφεύγετε συστηματικά να μου απαντήσετε. Να μην ρωτάς τότε! Να σκέφτεσαι πρώτα! Σκέψου και λίγο πονηρά, επιτέλους! Κάποιος προσπαθεί να καταστρέψει την οικογένειά σου και με τον τρόπο που λειτουργείς τον βοηθάς, του κάνεις τη δουλειά του. Επιτέλους δηλαδή! Μια φορά σε όλη αυτή την ιστορία δεν σε έχω δει να παίρνεις το μέρος μου. Εγώ, μπαμπά, πολύ θα ήθελα να είμαι με το μέρος σου. Εσύ δεν μ' αφήνεις. Έχει πέσει πάρα πολύ μυστήριο και κανείς δεν θέλει να με διαφωτίσει. Αλλά να σου πω κάτι, μπαμπά. Εγώ θα προσπαθήσω και θα τη βρω την άκρη σε αυτό το μυστήριο. Θα το λύσω το μυστήριο, μπαμπά. Αυτό σου λέω μόνο. Μ' αρέσει να μην λέω πολλά, μ' αρέσει να κοιτάω ψηλά, στα τέλειωτα λόγια. Με τη σκιά μου να
πετώ, να πιάνω αστέρια στο βυθό, στο βυθό, βυθό της μουσικής. Ωραία είναι εδώ και ωραίο το κλίμα, αλλά κάνει λίγο κρύο και τα δάχτυλά μου, ξέρεις. Κάνει κρύο, ναι. Κάνει κρύο. Ωραία είναι όμως, Ναι, μ' αρέσει η θάλασσα. Ξέρεις τι, μου λείπει η Θεσσαλονίκη. Γιατί να το ζούμε όλο αυτό, πες μου. Γιατί. Τι με κοιτάς, μωρέ, τι με κοιτάς. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Έχει μου εμπιστοσύνη. Θα την αλλάξω τη ζωή μας. Θα την αλλάξεις. Το εννοείς? Το εννοώ, θα την αλλάξω. Θέλω να πιστεύω ότι θα την αλλάξω. Ζωή, συνέχεια τα ίδια μου λες. Το ξέρω ότι με αγαπάς και εγώ σε αγαπάω. Αλλά δεν μπορούμε να το ζούμε όλο αυτό. Το καταλαβαίνεις? Δεν αντέχω να μην ξέρω τι συμβαίνει. Μην παραπονιέσαι. Ναι, μην παραπονιέμαι. Δεν ξέρω που μένεις, δεν ξέρω που δουλεύεις, δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρεις τίποτα. Τίποτα. Ξέρεις το πιο σημαντικό πράγμα απ' όλα. Σ' αγαπάω. Έλα, έλα, έλα. Ωραία, και τι κάνουμε τώρα εδώ? Εγώ τα παράτησα όλα. Τσακώθηκα με τους γονείς μου, παράτησα τη σχολή μου, όλα. Θα έπρεπε να φύγεις. Δεν μ' αρέσει που παράτησες τη σχολή σου. Τη σχολή σου πρέπει να την τελειώσεις. Ναι, ας τη σχολή, δεν χρειάζεται να την τελειώσω. Εκεί είναι, περιμένει η σχολή. Απλά ήθελα να είμαι μαζί σου. Δώσε μου λίγο χρόνο. Λίγο χρόνο, θα τα φτιάξω τα πράγματα. Θα τα φτιάξω, αγάπη μου, τα πράγματα. Θα τα φτιάξω. Ναι. Ξέρω εγώ, ναι. Το επόμενο τραγούδι να το αφιερώσω στη Ζωή, που είναι η ζωή μου. Το δικός μου. Ήρθε το κομμενάκι του σήμερα και πετάει. Ωραίο κορίτσι. Η ώρα τρέμει το πρωί. Το μόνο πράγμα που έχει ορθώς στον κόσμο εσείς. Πριν κοιμηθούμε, ο μπαμπάς θα σου πει ένα ωραίο παραμύθι που δεν το έχεις ξανακούσει. Ποιο? Είναι έκπληξη. Αλλά πρώτα πάμε να πλύνουμε γεράκια. Ροντάκια. Γρήγορα. Τι? Δεν θα φύγεις πάλι, παπά, έτσι. Μάριε, εκείνο το δαχτυλίδι το έχεις ακόμα? Το δαχτυλίδι. Ναι, βέβαια. Εγώ το έχω. Έτσι. Να το. Κλαίγατε. Όχι, έκανα ένα φαγητό με κρεμμύδια και... Α, μίλησα με τον Κωνσταντίνο. Δεν θα σε ξαναπειράξει. Χίλια ευχαριστώ. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσάς. Πάντως εσείς κλαίγατε. Τι έγινε? Τι να σου λέω τώρα? Έχω τα ίδια ερωτήματα με σένα και ψάχνω απαντήσεις. Δεν τις έχω. Προσπαθώ να θυμηθώ. Πώς μου ξεστηθά. Μαργαρίτα, εσείς οι δύο κάτι κρύβετε. Εσύ και αυτό το γαρσόνι, ο Θωμάς. Όταν και αν αποφασίσεις να μου μιλήσεις, θα με βρεις στην κλινική. Σε παρακαλώ, πες στη Μάρθα να μαζέψει μερικά ρούχα και να μου τα στείλει. Πέτρο, αγάπη μου, σε παρακαλώ, μη φεύγεις. Πήγαινε έξω από το σπίτι σου. Αυτός που περιμένει είναι ο Θωμάς Καρυπίδης.